Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κάλυψη της πρώτης διακαναλικής συνέντευξης τύπου της Πλεύσης Ελευθερίας. Είμαι πολύ χαρούμενος που μετά από... Δύο λογάκια θα πω μόνο, το λόγο. Που μετά από τρία χρόνια αγώνα, δύσκολο αγώνα, είμαι σε αυτή τη θέση να παρουσιάζω σήμερα την πρώτη μας διακαναλική συνέντευξη τύπου, στην πρώτη μας, λίγες μέρες πριν την πρώτη μας δοκιμασία, την πρώτη μας σημαντική δοκιμασία. Είμαι πολύ χαρούμενος που το ευρωψηφοδέλτιο της Πλεύσης Ελευθερίας αντιπροσωπεύει ακριβώς αυτό που είναι η Πλεύση Ελευθερίας. Απαρτίζεται από ανθρώπους της δουλειάς, των κινημάτων, του μόχθου, από ανθρώπους απλούς, όπως ακριβώς θέλουμε να είναι η Πλεύση Ελευθερίας. Χωρίς επαγγελματίες πολιτικούς, χωρίς διακοσμητικούς υποψηφίους για να τσιμπήσουν μερικά ψηφαλάκια παραπάνω τα κόμματα. Όχι. Είναι αυτό ακριβώς που είναι η Πλεύση και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό και είμαι και πολύ χαρούμενος που τα μηνύματα που παίρνουμε από όλη τη χώρα είναι πολύ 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 σημαντικά και μας δίνουν δύναμη και πιστεύω προσωπικά ότι η Πλεύση θα είναι η μεγάλη έκπληξη σε λίγες μέρες όπως το βλέπω και όπως το παίρνουμε καθημερινά το μήνυμα από όλη τη χώρα. Θα δούμε τι θα γίνει στην Κάλυμπη τελικά. Κυριακή, κοντή γιορτή. Θα δώσω το λόγο στην επικεφαλής της Πλεύσης Ελευθερίας, υποψήφια ευρωβουλευτή, να μην το ξεχνάμε αυτό, κυρία Ζωή Κωνσταντοπούλου. Ζωή, σε ακούμε. Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσω κι εγώ για την παρουσία σας. Να ευχαριστήσω το Διαμαντή Καραναστάση για την εισαγωγή αλλά και για όλη την πορεία που έχουμε κάνει μέχρι εδώ και να σας καλωσορίσω με τη σειρά μου, χτυπάνε και οι καμπάνες, να σας καλωσορίσω με τη σειρά μου σε αυτήν την συνέντευξη τύπου της Πλεύσης Ελευθερίας. Είμαστε 4 μέρες πριν τις ευρωεκλογές, είμαστε 4 μέρες πριν από την πρώτη δοκιμασία της Πλεύσης Ελευθερίας, πριν από την πρώτη μας μάχη. Και πηγαίνουμε σε αυτή την πρώτη μάχη με χαμόγελο, με το χαμόγελό μας, με το χαμόγελο των υποψηφίων μας, με το χαμόγελο των φίλων μας, των μελών, των εθελοντών μας και με το χαμόγελο των πολιτών. Των πολιτών που συναντάμε σε κάθε γωνιά της Ελλάδας, σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας, πηγαίνουμε και τους βρίσκουμε εμείς, γιατί οι πολίτες είναι ο προορισμός μας και αυτό το οποίο μας μεταδίδουν, αυτό το οποίο μας εκπέμπουν και μας δίνουν τόσο απλόχερα είναι η εμπιστοσύνη τους, είναι το χαμόγελό τους και είναι και η προσδοκία ότι ήρθε η ώρα, ήρθε η στιγμή να κάνουμε την πολιτική διαφορετικά, να κάνουμε την παρέμβαση των πολιτών πραγματικότητα, να υπερασπιστούμε τη ζωή μας, να υπερασπιστούμε το παρόν και το μέλλον μας, να υπερασπιστούμε την αξιοπρέπειά μας. Θέλω να σας πω 2 λόγια για την Πλεύση Ελευθερίας. Η Πλεύση Ελευθερίας είναι ένα κίνημα μέσα από την κοινωνία, δημιουργήθηκε για την κοινωνία και υπάρχει για την κοινωνία. Αυτό σημαίνει ότι στα αλήθεια η Πλεύση Ελευθερίας δημιουργήθηκε για να είναι και είναι η επιλογή την οποία οι πολίτες αξίζουν και δικαιούνται να έχουν. Είναι η επιλογή που προηγουμένως δεν υπήρχε και τώρα υπάρχει. Είναι η επιλογή την οποία συγκροτήσαμε, συγκροτούμε και στην οποία προσκαλούμε όλους τους πολίτες. Απευθυνόμαστε στους πολίτες, απευθυνόμαστε στην κοινωνία, απευθυνόμαστε στους πολίτες και στην κοινωνία ανοιχτά, καθάρια και το σύνθημά μας είναι δεν κοιτάμε ούτε αριστερά ούτε δεξιά, κοιτάμε μπροστά. Κοιτάμε μπροστά σημαίνει κοιτάμε στο μέλλον, σημαίνει κοιτάμε ολόκληρη την κοινωνία, σημαίνει θέλουμε να ενώσουμε την κοινωνία και τους πολίτες, σημαίνει είμαστε αποφασισμένοι να τελειώνουμε με τα παλαιοκομματικά μοντέλα,
να τελειώνουμε με την σάπια πολιτική όπως την ξέραμε και να πάμε μαζί μπροστά για να διεκδικήσουμε αυτό που αξίζουμε. Σε ποιον απευθυνόμαστε? Απευθυνόμαστε στην πλειοψηφία του ελληνικού λαού. Γι' αυτό και όταν καμιά φορά μας λένε είμαστε ή είσαστε μικρό κόμμα, εμείς απαντάμε δεν είμαστε μικρό κόμμα, ούτε θεωρούμε ότι είμαστε μικρό κόμμα. Είμαστε ένα νέο κόμμα, ένα νέο κίνημα που ολοένα και μεγαλώνει και απευθύνεται στην κοινωνία, στους ανθρώπους οι οποίοι δεν εκφράζονται, δεν βολεύονται και δεν συμφωνούν με αυτό που συμβαίνει τα τελευταία 9 χρόνια επιμνημονίων, τα τελευταία 4 χρόνια από την παραβίαση του όχι του δημοψηφίσματος, από το πραξικόπημα που έγινε στη χώρα μας σε βάρος της βούλησης και της εντολής του ελληνικού λαού, αλλά και τον τελευταίο 1,5 χρόνο με την προδοτική συμφωνία των Πρεσπών, με την οποία εκχωρήθηκε, παραχωρήθηκε η ιστορία μας, η ταυτότητά μας, εκείνα τα αδιαπραγμάτευτα που δεν επιτρέπεται κανείς ούτε να παζαρεύει, ούτε να εκχωρεί, ούτε πολύ λιγότερο να τα δορίζει κατά αυτόν τον τρόπο. Η Πλεύση Ελευθερίας έχει ως στόχο της σε αυτές τις ευρωεκλογές να εκπροσωπήσει τους πολίτες, τους Έλληνες και τις Ελληνίδες που δεν υποτάσσονται, που δεν υποκύπτουν, που δεν συνδικολογούν. Και αυτοί οι πολίτες είναι η πλειοψηφία. Και για αυτούς τους πολίτες θέλουμε εντολή και ζητάμε εμπιστοσύνη για να πάμε στην Ευρωβουλή. Για αυτούς τους πολίτες παλεύουμε, για αυτούς τους πολίτες εργαζόμαστε. Αυτών των πολιτών η φωνή είμαστε και η φωνή τους θέλουμε και παλεύουμε για να ακουστεί βροντερά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε ολόκληρο τον κόσμο. Στις ευρωεκλογές εμείς δεν πηγαίνουμε ούτε για να ενσωματωθούμε στο σύστημα των Βρυξελών, δεν πηγαίνουμε για να γίνουμε κομμάτι της γραφειοκρατίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν πηγαίνουμε προκειμένου να γίνουμε κι εμείς μία από τα ίδια, να γίνουμε κι εμείς μία ακόμη συστημική δύναμη. Όχι. Η Πλεύση Ελευθερίας συμμετέχει στις ευρωεκλογές προκειμένου να συγκρουστεί με τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που κατέλησαν τη δημοκρατία στη χώρα μας, πηγαίνει στις ευρωεκλογές προκειμένου να διεκδικήσει τα δίκαια του ελληνικού λαού, πηγαίνει στις ευρωεκλογές όχι για να κάνει δημόσιες σχέσεις, όχι για να μας τσιμπήσουν το μάγουλο ή για να μας χτυπήσουν την πλάτη οι δανειστές, αλλά για να εκφράσουμε τα δίκαια και τα δικαιώματα του ελληνικού λαού. Το όχι του λαού μας απέναντι σε αυτούς που το κατέλησαν. Έχουμε αποδείξει ότι δεν φοβόμαστε, ότι δεν συναλλασσόμαστε, ότι δεν υποχωρούμε, ότι δεν υπαναχωρούμε και ότι δεν λυγίζουμε. Τώρα, θα ήθελα να αναφερθώ στο νόημα των ευρωεκλογών, θα ήθελα να αναφερθώ στο τι σημαίνουν αυτές οι ευρωεκλογές, γιατί πολλής λόγος γίνεται για το τι πραγματικά είναι οι ευρωεκλογές. Οι ευρωεκλογές δεν είναι εθνικές εκλογές, δεν είναι βουλευτικές εκλογές. Δεν βγάζουν κυβέρνηση, ούτε ρίχνουν κυβέρνηση. Οι ευρωεκλογές είναι μόνο για το Ευρωκοινοβούλιο. Και επομένως, εμείς το λέμε και το λέμε και με το μήνυμά μας, με το σπότ μας για τις ευρωεκλογές, εμείς καλούμε τους πολίτες να μην τσιμπήσουν στο ψευτοδίλημα που κάποιοι προσπαθούν να στήσουν, να μην μπουν σε αυτό το δίλημα αν δεν ψηφίσω αυτόν θα βγει ο άλλος, γιατί δεν θα βγει κανείς. Ούτως ή άλλως και μετά τις ευρωεκλογές πρωθυπουργός για λίγο θα είναι ο Τσίπρας και επομένως ας μην μπει κανείς σε αυτό το ψεύτικο δίλημα,
το οποίο Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία προσπαθούν να δημιουργήσουν ουσιαστικά για να τονώσουν ο ένας τον άλλον και οι δυο μαζί τους εαυτούς τους. Εάν ο ελληνικός λαός, εάν οι πολίτες σε αυτές τις ευρωεκλογές ψηφίσουν αυτούς που πράγματι πιστεύουν, αυτούς που πράγματι εμπιστεύονται, αυτούς που πράγματι τους υπερασπίστηκαν, τους υπερασπίζονται και θα τους υπερασπιστούν, τότε μπορεί να αλλάξει άρδιν το τοπίο, μπορεί να δώσουμε ένα μήνυμα ηχηρό και αισιόδοξο όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε ολόκληρη την Ευρώπη και βέβαια μετά από ένα τέτοιο μήνυμα στις βουλευτικές εκλογές που αργά ή γρήγορα θα έρθουν δεν θα υπάρχει κανένα ψευτοδίλημα και δεν θα μπορεί κανείς να πει αν δεν ψηφίσεις αυτόν θα βγει ο άλλος, γιατί η πλεύση ελευθερίας θα είναι η ενισχυμένη, η ανερχόμενη πολιτική δύναμη, κοινωνική δύναμη που έρχεται για να αλλάξει εντελώς τα πράγματα. Για ποια πράγματα παλεύουμε, για ποιο λόγο ζητάμε την ψήφο των πολιτών, τι θα κάνουμε εάν οι πολίτες μας εμπιστευθούν για την Ευρωβουλή. Η πλεύση ελευθερίας, όπως ξέρετε, έχει ως έμβλημά της ένα καράβι. Και αυτό το καράβι έχει 6 πανιά, σε σχήμα δέλτα, 6 δέλτα. Και κάθε δέλτα αυτού του καραβιού συμβολίζει μία από τις 6 προτεραιότητές μας. Δημοκρατία, δικαιοσύνη, διαφάνεια, δικαιώματα, διεκδίκηση των γερμανικών οφειλών, διαγραφή του χρέους. Αυτές είναι οι 6 προτεραιότητές μας, οι 6 δεσμεύσεις μας, για τις οποίες παλεύουμε όλον αυτόν τον καιρό και με τις οποίες θα πάμε και στο Ευρωκοινοβούλιο. Και έτσι, με την εμπιστοσύνη των πολιτών, αν οι πολίτες μας εμπιστευθούν, στην Ευρωβουλή δεσμευόμαστε για 6 συγκεκριμένες δεσμίδες ενεργειών. Ενέργεια πρώτη, να θέσουμε το ζήτημα της κατάλυσης της δημοκρατίας και της εθνικής κυριαρχίας από τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα από την επιβολή των μνημονίων αλλά και από την επιβολή της Συμφωνίας των Πρεσπών. Εμείς πάμε για να καταργήσουμε αυτήν την επιβεβλημένη συνθήκη επιτροπίας, να καταργήσουμε την συνθήκη και το καθεστώς των μνημονίων και να ακυρώσουμε τη Συμφωνία των Πρεσπών, η οποία ακυρώνεται και είναι ψέμα ότι δεν ακυρώνεται. Δεύτερη ενέργεια, δεύτερη δεσμίδα ενεργειών. Να προβούμε σε ένομες ενέργειες προκειμένου να ελεγχθούν από τη δικαιοσύνη, να λογοδοτήσουν στη δικαιοσύνη οι παράγοντες και οι θεσμικοί παράγοντες που συνέπραξαν στην προδοσία σε βάρος της χώρας μας, στο πραξικόπημα του 2015, στην κατάλυση της εντολής του ελληνικού λαού. Για αυτό το σκοπό θα χρησιμοποιήσουμε και την έκθεση του Ευρωκοινοβουλίου του 2014, που μιλάει ανοιχτά για την κατάλυση της δημοκρατίας από την Τρόικα. Τρίτη δεσμίδα ενεργειών, να ζητήσουμε πλήρη αναφορά και λογοδοσία, πλήρη δηλαδή δημοσιοποίηση των εγγράφων από τα οποία προκύπτει η παρέμβαση των οργάνων της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής στη δημοκρατία στη χώρα μας. Έχουμε καταγεγραμμένες 2 εξόφθαλμες παρεμβάσεις καταλυτικές της δημοκρατίας. Η πρώτη ήταν η αλλίωση των στοιχείων, των στατιστικών στοιχείων της χώρας που έγινε με τη συμμετοχή της Eurostat και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και η δεύτερη ήταν η κατάλυση, η απόπειρα κατάλυσης της δημοκρατικής λειτουργίας του δημοψηφίσματος μέσα από την διακοπή της ρευστότητας από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Τέταρτη δεσμίδα ενεργειών, θα ζητήσουμε την άμεση αποκατάσταση
των ατομικών, πολιτικών, κοινωνικών, οικονομικών δικαιωμάτων των Ελλήνων πολιτών. Έχουν όλα παραβιαστεί και παραβιάζονται, είναι όλα υπό αμφισβήτηση και καταράκωση από τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που φέρουν ευθύνη για αυτές τις παραβιάσεις. Και εμείς θα ζητήσουμε αποκατάσταση για αυτό και την ίδια στιγμή θα ζητήσουμε λογοδοσία για το πώς χρησιμοποιούνται τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι κονδύλια των Ελλήνων πολιτών. Μέχρι στιγμής έχουμε τα στοιχεία ότι αντί να χρησιμοποιούνται για τα δικαιώματα των Ελλήνων πολιτών, χρησιμοποιούνται προκειμένου να μπουκώνονται οι διάφοροι εργολάβοι των αυτοκινητοδρόμων και της διαπλοκής, αλλά και όλη η διαφθορά και διαπλοκή μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων και γύρω από το προσφυγικό. Πέμπτη δεσμίδα ενεργειών, θα ζητήσουμε την καταβολή των γερμανικών οφειλών και θα ζητήσουμε τον έλεγχο της Γερμανίας ως κράτους μέλους που παραβιάζει τις διεθνείς της υποχρεώσεις και θα ζητήσουμε επιπλέον να ελεγχθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι καλύπτει, όπως και η ελληνική κυβέρνηση, καλύπτουν τη Γερμανία σε αυτή την παραβίαση. Δεν ωφελεί να εξίστανται και να διαμαρτύρονται υποκριτικά οι διάφοροι κυβερνώντες στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι ανεβαίνει, υπάρχει άνοδος της ακροδεξιάς και του νεοναζισμού, όταν το προεξάρχονεν της πράγμασης κράτος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η Γερμανία ουσιαστικά και πρακτικά αρνείται να αποζημιώσει τη χώρα μας, το λαό μας, το κράτος μας, για τις θηριωδίες των Ναζί στη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, αρνείται να πληρώσει και στην πραγματικότητα έτσι διεκδικεί την ηθική δικαίωση για τα εγκλήματα των Ναζί σε βάρος των Ελλήνων. Έκτη δεσμίδα ενεργειών, θα ζητήσουμε την διαγραφή του παράνομου χρέους. Έχουμε το δικαίωμα, έχουμε και την υποχρέωση να διεκδικήσουμε, να διαγραφεί αυτό το χρέος που έχει αποδειχθεί ότι δεν πρέπει και δεν μπορεί να πληρωθεί από τον ελληνικό λαό, όπως έχει αποδειχθεί ότι δεν το δημιούργησαν οι πολίτες, δεν το δημιούργησε ο ελληνικός λαός, δεν συνδέεται με δαπάνες νόμιμες που έγιναν για τον ελληνικό λαό, αλλά αντίθετα συνδέεται με ακραία διαφθορά και διαπλοκή, όχι μόνο των ελληνικών κυβερνήσεων, αλλά και ξένων κυβερνήσεων και των οργάνων των ίδιων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, εκείνων δηλαδή που τώρα εμφανίζονται ως δανειστές μας. Όπως βλέπετε και όπως διαπιστώνετε, εμείς και σήμερα λέμε αυτά που πάντοτε λέγαμε, με αυτήν τη συνέπεια και με αυτήν τη συνέχεια διεκδικούμε την εμπιστοσύνη των συμπολιτών μας, όχι για να βάλουμε τον εαυτό μας σε μια καρέκλα, έχουμε αποδείξει ότι δεν μας ενδιαφέρουν ούτε οι καρέκλες, ούτε οι βουλευτικές αποζημιώσεις, ούτε κανένας είδους προνόμιο, αλλά αντίθετα αυτό που μας ενδιαφέρει, αυτό που μας καίει, αυτό για το οποίο παλεύουμε και μοχθούμε, είναι να απελευθερώσουμε το λαό και τη χώρα μας. Έρχομαι τώρα στο ευρωψηφοδέλτιό μας. Το ευρωψηφοδέλτιό μας που είναι, θα μου επιτρέψετε να το πω έτσι όπως το αισθάνομαι, το καμάρι μου, το καμάρι μας. Γιατί είμαστε εμείς. Είμαστε ακριβώς αυτό που βλέπει ο κόσμος, άνθρωποι μέσα από την κοινωνία, άνθρωποι εργαζόμενοι και μαχόμενοι, άνθρωποι οι οποίοι δοκιμάζονται στην καθημερινότητα, βιοπορίζονται, είναι συμμέτοχοι στις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ολόκληρη η κοινωνία, ζουν τα προβλήματα, μοχθούν για τον διπλανό τους και γι' αυτό είναι η καλύτερη, κατά την γνώμη μου, η καλύτερη πραγματικά εκπρόσωπη της κοινωνίας. Το ευρωψηφοδέλτιό μας δεν έχει κανένα κομματικό στέλεχος, δεν έχει κανέναν κομματικό υπάλληλο. Δεν έχουμε άλλωστε ούτε κομματικά στελέχη, ούτε κομματικούς υπαλλήλους. Δεν έχουμε κομματικούς μηχανισμούς. Δεν έχουμε κομματική γραφειοκρατία.
δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά τα οποία πρέπει να έχει ένα κόμμα. Και γι' αυτό και πολλοί απορούν πως καταφέραμε και φτάσαμε ως εδώ. Καταφέραμε με το πείσμα μας, καταφέραμε με τις δυνάμεις μας, με την αποφασιστικότητά μας και με την συνεργασία, με την αλληλεγγύη, με αυτήν την συνοχή που χτίζουμε μεταξύ μας, με την αλληλοκάλυψη και την διαρκή αλληλοαναπλήρωση, ώστε κανείς να μην μένει μόνος του στη μάχη, κανείς να μην μένει ξεκρέμαστος και κανείς να μην απομονώνεται. Ένας προς έναν και μία προς μία οι υποψήφοι μας είναι άνθρωποι που εγώ θεωρώ υποδείγματα. Ο καθένας στον τομέα του, ο καθένας στη δουλειά του, ο καθένας στην κινηματική του δράση έχει δώσει δείγμα γραφής. Δείγμα γραφής το οποίο κάλλιστα μπορεί να χρησιμεύσει ως υπόδειγμα. Και αυτό το οποίο θέλουμε να φτιάξουμε είναι και ένα συλλογικό υπόδειγμα. Γιατί δεν μπορεί να λες ότι θα αλλάξεις τον κόσμο ή θα φτιάξεις τον κόσμο εάν δεν δώσεις το παράδειγμα για το πώς λειτουργείς, για το πώς ενεργείς, για το τι πράττεις, για το ποιοι είναι δίπλα σου, με ποιους συμπράττεις και πώς πορεύεσαι. Με ανθρώπους λοιπόν καθαρούς, εργαζόμενους, ανεξάρτητους, μέσα από την κοινωνία είμαι συνυποψήφια σε αυτήν την εκλογική μάχη. Μπορεί να λέγομαι επικεφαλής, αλλά κατεβαίνω κι εγώ με σταυρό όπως όλοι οι συνυποψήφοι μου, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Τις μάχες πρέπει να τις δίνει ο επικεφαλής και όχι να αφήνει άλλους να τις δίνουν για αυτόν. Και το πιο ωραίο που θεωρώ ότι έχουμε κατακτήσει, το πιο σημαντικό, είναι ότι δρούμε όλοι οι υποψήφοι και οι υποψήφιες, δρούμε ως ομάδα. Δεν υπάρχουν ανθυποψήφοι. Δεν υπάρχει αυτό το οποίο βλέπετε στα παραδοσιακά κόμματα, μεγάλα και μικρά. Δεν υπάρχει ο διαγωνισμός πώς θα επικρατήσεις του άλλου. Δεν υπάρχει η αποκρουστική διαδικασία με τα πισόπλατα μαχαιρώματα, δεν υπάρχει τίποτα από όλα αυτά. Είμαστε συνυποψήφοι, είμαστε ομάδα και ένα από τα πολύ συγκινητικά πράγματα που γίνονται πολλές φορές στις περιοδίες μας, εκεί που συναντάμε τους πολίτες και τους δίνουμε το υλικό μας, είναι ότι ο ένας υποψήφιος δίνει το υλικό του άλλου και μένει πίσω ο ένας στο μοίρασμα, τον περιμένει ο άλλος. Και αυτό είναι ό,τι ωραιότερο και για μένα ό,τι πιο εμψυχωτικό. Έρχομαι τώρα στο θέμα των συνεργασιών και στο ερώτημα που έτσι γινόταν παλαιότερα, αν θα συνεργαστείτε, με ποιους θα συνεργαστείτε. Έχουμε λοιπόν στο ευρωψηφοδέλτιό μας μία πολύ σημαντική σύμπραξη που είναι η σύμπραξή μας με το κίνημα «Δεν πληρώνω», με ένα κίνημα ζωντανό και ενεργό, με ένα κίνημα καθαρό που όλο αυτό το διάστημα, όχι μόνο τα τελευταία 4 χρόνια, αλλά στα αλήθεια τα τελευταία 10 χρόνια, στέκεται στο πλευρό των πολιτών, τους υπερασπίζεται απέναντι σε παράνομα χαράτσια, σε παράνομους φόρους, σε παράνομα διόδια, με αυτοδιακινδύνευση, με ρίσκο. Γιατί χωρίς ρίσκο δεν γίνεται, χωρίς αυτοδιακινδύνευση δεν γίνεται. Αν δεν μπεις μπροστά και δεν εκτεθείς, δεν γίνεται. Και με συμβόλαιο δεν γίνεται αλλαγή και ανατροπή. Όλα θέλουν λοιπόν και την μάχη και την ανιδιοτέλεια και την γνήσια αυτοδιάθεση και αυτοθυσία πολλές φορές. Το κίνημα «Δεν πληρώνω» εκπροσωπείται στο ευρωψηφοδέλτιό μας με τους επικεφαλείς του, τον Λεωνίδα τον Παπαδόπουλο, που είναι χειρουργός, οφθαλμίατρος, και τον Ηλία τον Παπαδόπουλο, που τον έχω εδώ στα δεξιά μου και είναι οικονομολόγος και μόλις ολοκληρώσω αυτή την εισαγωγή σε λίγο θα πάρει το λόγο για να μιλήσει για όσα κάναμε και κάνουμε. Θεωρούμε αυτή τη σύμπραξη πολύ σημαντική, γιατί δεν έγινε ούτε με συναλλαγή, όπως κάνουν τα παραδοσιακά κόμματα. Δεν είπαμε τι θα σου δώσω, τι θα μου δώσεις. Είπαμε είναι φυσικό να συμπράξουμε.
δεν έγινε με ανταλλάγματα, δεν είπα το κίνημα δεν πληρώνω, εμείς θέλουμε αυτό ή το άλλο, ούτε είπα εγώ θέλω αυτό ή το άλλο, ούτε επιπλέψεις ελευθερίες. Είπαμε πάμε να δώσουμε τη μάχη. Και αυτό είναι ό,τι πιο ωραίο, ό,τι πιο ελπιδοφόρο, ό,τι πιο καθαρό και αποδεικνύει ότι μπορεί η πολιτική να γίνει και αλλιώς. Κλείνω αυτή την εισαγωγή στη συνέντευξη τύπου σε αυτό το σημείο με κάτι μια πιο προσωπική μου σκέψη και άποψη. Σε όλη αυτή τη διαδρομή, εκείνο το οποίο το σύστημα αμφισβητεί με τρόπο αδυσόπιτο πολλές φορές, είναι η δύναμη των ανθρώπων. Αμφισβητεί ότι οι άνθρωποι μπορούν να επιλέξουν κάτι διαφορετικό από αυτό που θέλουν να τους επιβάλλουν τα καθεστώτα. Αμφισβητεί ότι οι άνθρωποι έχουν τις δυνάμεις να παλέψουν και να ανατρέψουν. Αμφισβητεί ότι μπορούν οι άνθρωποι συνολικά να δημιουργήσουν και να ευημερήσουν. Εμείς είμαστε εδώ για να αποδείξουμε το αντίθετο και το αποδεικνύουμε και μόνο με την παρουσία μας και μόνο με αυτή μας εδώ την συνέντευξη τύπου και με τη συμμετοχή μας στις εκλογές αλλά και με την καθημερινή μας μάχη, την καθημερινή μας πάλι. Αρκεί να είσαι αποφασισμένος, αρκεί να το αποφασίσουν οι πολίτες για να αλλάξουμε τον κόσμο. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να αλλάξουμε τον κόσμο και αυτές οι ευρωεκλογές είναι το πρώτο μας αποφασιστικό βήμα. Γι' αυτό ζητάμε την εμπιστοσύνη των πολιτών. Και με αυτές τις λέξεις εγώ ολοκληρώνω την εισαγωγή μου. Θα επανέλθω αν χρειαστεί, είτε σε ερωτήσεις. Και νομίζω ότι είναι η ώρα να ακούσουμε... Τον Ηλία Παπαδόπουλο. Γεια σας και από μένα. Όπως προαναφέρθηκε η ζωή, είμαι εκπρόσωπος του κινήματος «Δεν πληρώνω», συνυποψήφιός της στο ευρωψηφοδέλτιο της Πλεύσης Ελευθερίας, ιδρυτικό μέλος του κινήματος «Δεν πληρώνω». Το κίνημά μας, όπως και η ζωή προανέφερε, είπε ένα μεγάλο ναι στην πρόταση σύμπραξης της ζωής Κωνσταντοπούλου. Ήταν ένα φυσικό επόμενο, ένας μονόδρομος για μας. Καθώς με την ζωή και με την Πλεύση Ελευθερίας αλλά και με τη ζωή προσωπικά έχουμε δώσει τα τελευταία πολλά χρόνια των μνημονίων κοινούς αγώνες σε πολλά μέτωπα, πολλά εκ των οποίων είχαν το φως της δημοσιότητας, πολλά όχι. Παρόλα αυτά είναι πιστεύω σωστό και θα έπρεπε να σας υπενθυμίσω κάποια βασικά σταυροδρόμια του αγώνα μας, του κοινού μας αγώνα. Όπως είναι φυσικά το μεγάλο κίνημα κατά τον πληστηριασμό της πρώτης κατοικίας και της λαϊκής περιουσίας. Τα προηγούμενα χρόνια, από το 2014 κιόλας, το κίνημά μας και μαζί με τη ζωή Κωνσταντοπούλου δίνει έναν τεράστιο αγώνα υπέρ βομών και εστιών για να προστατεύσει το λαϊκό σπίτι. Αυτό έγινε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Προστατεύσαμε χιλιάδες πρώτες κατοικίες των συμπολιτών μας. Προτάξαμε τα στήθια μας μπροστά σε ένα μεγάλο αγώνα. Αντιμετωπίσαμε καταστολή, αντιμετωπίσαμε διώξεις. Παρ' όλα αυτά είμαστε στη θέση, την ευχάριστη να σας πούμε ότι πάνω από 10.000 κατοικίες προστατεύτηκαν αυτά τα χρόνια από τον αγώνα, τον μεγάλο αγώνα που δώσαμε. Με τη ζωή βέβαια δεν μείναμε στην αντίσταση και στην ανυπακοή, προχωρήσαμε και στην αντεπίθεση. Πήγαμε στα δικαστήρια, συντάξαμε εμείς κατηγορητήρια ενάντια στους ηθικούς και φυσικούς αυτούργους όλης αυτής της διαδικασίας, της απώλειας της λαϊκής στέγης. Και αυτή τη στιγμή θέλουμε να τους βάλουμε αυτούς στη θέση του απολογούμενου, γιατί πιστεύουμε ότι αυτή είναι η αυτούργη όλης αυτής της κατάστασης, της εξαθλίωσης του ελληνικού λαού και, και μιας κατάστασης όπου ο μισός ελληνικός πληθυσμός βρίσκεται στο κατόφλι της φτώχειας και βρίσκεται σε ένα όριο να χάσει το σπίτι του και να μείνει άστεγος. Πέραν τούτου βέβαια, με τη ζωή μας συνδέουν μεγάλοι αγώνες από το 2010 κιόλας, όταν μενόταν, θα έλεγα συσσαγωγικά, ο μεγάλος αγώνας μας σε πανελλαδικό επίπεδο ενάντια στα διόδια και τους μεγαλοεργολάβους που ουσιαστικά μέσα σε μία μέρα πήραν ως χάρισμα, ως δωράκι τους δημόσιους δρόμους από τα χέρια του ελληνικού λαού και τους εκμεταλλεύονται μέχρι και σήμερα
και με διόδια που συνεχώς αυξάνονται και από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Η ζωή τότε μπήκε να μας υπερασπιστεί, προέταξε τα στήθη της μπροστά σε δίκες που είχαμε ενάντια στους μεγαλοεργολάβους. Από τότε αντιληφθήκαμε ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο ξεχωριστό, που δεν έχει να κάνει σε τίποτα με το καθιερωμένο πολιτικό σύστημα και το κατεστημένο πολιτικό σύστημα, το οποίο με όρους διαπλοκής κινείται κακά τα ψέματα όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε να κάνουμε έναν άνθρωπο καθαρό, όπως καθαρίμαστε κι εμείς όλα τα προηγούμενα χρόνια. Τα διαπιστευτήριά μας και τα εχέγγυά μας και τα εφόδια μας είναι μόνο οι αγώνες μας και οι πράξεις μας. Αυτές τις πράξεις και αυτούς τους αγώνες θέλουμε να αναγνωρίσετε και πιστεύουμε ότι αν μας δώσετε τη δύναμη ως πλεύση ελευθερίας να εκλέξουμε εκπροσώπους στο Ευρωκοινοβούλιο, θα βάλουμε το μαχαίρι πολύ βαθιά στο κόκαλο. Δεν θα τους αφήσουμε σε χλωρό κλαρί πραγματικά. Όλες τις εξαγγελίες που κάνει η ζωή, που είναι ουσιαστικά πεπραγμένα, έτσι, δηλαδή είναι διαδικασίες τις οποίες ήδη έχει κινήσει και έχει μεγάλο έργο φυσικά και σε επίπεδο διεκδίκησης των γερμανικών οφείλων και σε επίπεδο διεκδίκησης της διαγραφής του δημοσίου χρέους. Έχει ήδη καταγράψει έργο. Εμείς από το δικό μας μετερίζει, έχουμε ήδη καταγράψει έργο στους κοινωνικούς αγώνες. Αυτό σας καλούμε να αναγνωρίσετε και όχι κάποια θάτα, οποία ενδεχομένως κάποιες άλλες πολιτικές δυνάμεις θα πούν. Και πιστεύουμε ότι με μια σχέση ειλικρίνειας, αναγνώρισης το ποιου τα συμφέροντα υπερασπιζόμαστε και πιστεύουμε ότι υπερασπιζόμαστε τα συμφέροντα της μεγάλης κοινωνικής πλειοψηφίας που πλήττεται από τα μνημόνια και τις πολιτικές όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων και της παρούσας κυβέρνησης, η οποία βέβαια έχει προδώσει τη βούληση του ελληνικού λαού. Εμείς λέμε, δηλώνουμε απερίφραστα ότι θα είμαστε αυτοί οι οποίοι θα δώσουμε σάρκα και οστά και στην ελπίδα του ελληνικού λαού, αλλά και στις ανάγκες του το επόμενο διάστημα, και γι' αυτό σας καλούμε να μας στηρίξετε σε λίγες μέρες στις Ευρωκάλπες, προκειμένου να υπερασπιστούμε με σθένος, με αυταπάρνηση και δίχως περιστροφές αυτά που υπερασπιζόμαστε τόσα χρόνια, τα τελευταία 10 χρόνια θα έλεγα, όπου βρισκόμαστε σε πάλξη των κοινωνικών αγώνων. Δεν θέλω να προσθέσω κάτι άλλο, να πω καλή επιτυχία σε όλους τους συνυποψήφιους. Είναι όντως ένα ευρωψηφοδέλτιο το οποίο διακρίνεται και για το ήθος των συνυποψηφίων μας, αλλά και για τη σχέση τους με την πολιτική, που δεν είναι μια σχέση φυσικά ούτε οικονομικής εξάρτησης, ούτε μια εργασιακή σχέση. Είναι μια σχέση εθελοντισμού, μια σχέση ερασιτεχνική με την καλή έννοια, η οποία γίνεται με ένα συστηματικό τρόπο όλα τα προηγούμενα χρόνια και θα συνεχίσει να γίνεται με αυτόν τον τρόπο και τα επόμενα. Καλή μας επιτυχία και εύχομαι ο ελληνικός λαός να πάρει αποφάσεις οι οποίες θα είναι καλές και χρήσιμες για το μέλλον του. Ευχαριστούμε πολύ τον Ηλία. Εγώ ευχαριστώ. Θέλεις, Ζωή, να προσθέσεις κάτι, γιατί θα κλείσουμε από ό,τι βλέπω σε λίγο. Ναι, από ό,τι βλέπω δεν έχουμε δημοσιογράφους. Είναι μόνο πολίτες και καλό είναι αυτό ότι έχουμε πολίτες. Συνεπώς, και επειδή αυτός ο χρόνος διατίθεται για τους πολίτες και εμείς τους πολίτες απευθυνόμαστε, εγώ θα ήθελα να δώσω το κλίμα και το στίγμα του τι κάνουμε αυτές τις μέρες, του πώς δρούμε και ενεργούμε και τι έχουμε κάνει. Και θα ήθελα να μεταδώσω σε όσους δεν έτυχε να τους συναντήσουμε ότι εδώ και 33 μέρες που ξεκίνησε επίσημα ο προεκλογικός μας αγώνας στις 20 Απριλίου, ανακοινώσαμε το ευρωψηφοδέλτιό μας σε μια πολύ όμορφη εκδήλωση που κάναμε, όπου μίλησαν όλοι οι υποψήφοι που ήταν παρόντες, και έτσι πάντοτε κάνουμε, δηλαδή είμαστε συμμετοχικοί και παρεμβατικοί. Από τότε λοιπόν μέχρι σήμερα έχουμε οργώσει την Ελλάδα αρκετές φορές, την έχουμε οργώσει εδώ και 3 χρόνια στα αλήθεια. Πηγαίνουμε σε κάθε γωνιά όπου μπορούμε. Εγώ προσωπικά έχω, νομίζω, πάει σε πάνω από 35 πόλεις το τελευταίο διάστημα, ίσως και παραπάνω. Και βρίσκουμε τους πολίτες εμείς. Δεν τους καλούμε σε κομματικές εκδηλώσεις για να μιλάμε στο κοινό μας. Πάμε να μιλήσουμε σε όλους. Θέλουμε όλους να τους ενημερώσουμε, όλους να τους ενεργοποιήσουμε, και αυτό που εισπράττουμε είναι πάρα πολύ θετικό. Είναι ό,τι πιο εμψυχωτικό. Μοιράζομαι και εγώ
προσωπικά και όλοι οι υποψήφοι βγαίνουν στον δρόμο και μοιράζουμε προσωπικά τη διακήρυξή μας, τη διακήρυξη του συνδυασμού μας, της πλεύσης ελευθερίας. Το όνομα του συνδυασμού είναι Πλεύση Ελευθερία Ζωή Κωνσταντοπούλου, γιατί κάποιοι δεν ξέρανε ακόμα την πλεύση, οπότε είπαμε να διευκολύνουμε την ταυτοποίηση. Μοιράζουμε την διακήρυξή μας, μοιράζουμε το έντυπο με τους υποψηφίους μας, τους 26 υποψήφιους και υποψήφιες που στελεχώνουν αυτό το υπέροχο ευρωψηφοδέλτιο και μοιράζουμε και τις θέσεις μας για τη Μακεδονία. Είναι ένα ζήτημα το οποίο θεωρούμε μείζον. Η Συμφωνία των Πρεσπών είναι η προδοσία των Πρεσπών και η δική μας δέσμευση είναι να την ακυρώσουμε. Η δική μας δέσμευση είναι να πάρουμε τη χώρα μας και να την ανεβάσουμε ψηλά εκεί που αξίζει. Η δική μας δέσμευση είναι να διώξουμε αυτούς που την κατέστρεψαν, να μην φτιάξουμε καμία επανάληψη και καμία απομίμηση αυτού του διαλυμένου και σάπιου κράτους που έφτιαξαν οι προηγούμενοι, καθομοίωσή τους, να δώσουμε αισιοδοξία στον κόσμο, να δώσουμε αισιοδοξία στους πολίτες και να τους δώσουμε το έναυσμα να συμμετάσχουν. Η πρόσκλησή μας είναι ελάτε μαζί μας. Ελάτε μαζί μας στην πλεύση ελευθερίας. Ελάτε μαζί μας σε αυτήν την υπέροχη μάχη. Και αυτή η πρόσκληση ισχύει σήμερα, ισχύει για τις ευρωεκλογές, ισχύει και για μετά τις ευρωεκλογές και μέχρι τις βουλευτικές εκλογές και για μετά τις βουλευτικές εκλογές και συνέχεια, γιατί εμείς παλεύουμε, δουλεύουμε, δρούμε, διεκδικούμε συνέχεια και σας θέλουμε, θέλουμε τους πολίτες κοντά μας, θέλουμε τους πολίτες μαζί μας, γιατί χωρίς πολίτες δεν υπάρχουμε. Χωρίς τους συμπολίτες μας δεν έχουμε λόγο ύπαρξης. Μαζί τους έχουμε όλους τους λόγους να παλεύουμε. Θέλω να, τώρα θα κλείσω ή σχεδόν θα κλείσω, λέγοντας κάτι για το υπόδειγμα. Και θα πω κάτι για το Διαμαντή τον Καραναστάση που είναι στα αριστερά μου και δεν είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής, όπως είμαστε, όπως είμαστε οι υπόλοιποι, ενώ θα έπρεπε να είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής, γιατί είναι ένας άνθρωπος που έχει δώσει την ψυχή του σε όλον αυτό τον αγώνα που κάνουμε, με ανιδιοτέλεια, με αυταπάρνηση και με πάρα πάρα πολύ μεγάλη δημιουργικότητα όλον αυτό τον καιρό. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αντιπροσωπεύει το υπόδειγμα, δεν είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής γιατί αποφάσισε να βοηθήσει όλους εμάς να δώσουμε αυτή τη μάχη και είπε εγώ θα βοηθήσω τώρα και δεν θα είμαι, και αυτό είναι ένα άλλο επίσης υπόδειγμα σε σχέση με όλα αυτά που βλέπουμε στα παραδοσιακά κόμματα μεγαλύτερα ή μικρότερα. Το να λέει κανείς εγώ θα κάτσω τώρα να σας βοηθήσω και δεν θα διεκδικήσω, είναι και αυτό ένα άλλο στίγμα, ένας άλλος τρόπος στον οποίο προσκαλούμε. Θέλω να βλέπω ότι έχετε ανησυχία εκεί, δεν ξέρω αν τελειώνει ο χρόνος μας, αλλά θα ήθελα... Κόπηκε η ζωντανή μετάδοση. Ωραία. Έγινε. Ωραία, πολύ ωραία. Ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, να πείτε δύο κουβέντες πάλι ο Ηλίας σε λίγο αφού υπήρξε αυτό το τεχνικό πρόβλημα. Συμβαίνουν αυτά τα τεχνικά προβλήματα. Κατ' εξοχή. Έχουμε συναντήσει πολλά. Λοιπόν, 10 λεπτά ακόμα λοιπόν, έχουμε. Ζωή, θες να... Εγώ θα ήθελα, επειδή κόπηκε όπως πληροφορηθήκαμε τοποθέτηση του Ηλία του Παπαδόπουλου και επειδή θέλουμε
να ακουστεί η τοποθέτησή του, να δώσουμε στον Ηλία ξανά το λόγο. Απλώς και εγώ, μέχρι να πάρει μια ανάσα ο Ηλίας και να ξεκινήσει, να πω, έτσι, να συμπληρώσω σε αυτά που λέει η ζωή, όχι σε αυτά που για μένα, σε αυτά που είπε πριν, ότι είναι αυτό που συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα με τις περιοδίες που κάνει η ζωή και οι υπόλοιπα, τα υπόλοιπα παιδιά, οι υπόλοιποι ευρωβουλευτές, είναι κάτι μαγικό και καλό όλο τον κόσμο να το αναζητήσει, γιατί ανεβάζουμε βίντεο, φωτογραφίες από τις συναντήσεις με τον κόσμο που είναι ίσως η μόνη πολιτικός πρώτης γραμμής που μπορεί να κυκλοφορεί κατά αυτόν τον κόσμο, να πηγαίνει παντού, να μπαίνει σε όλα τα μαγαζιά μέσα, να είναι στους δρόμους χωρίς καμία προστασία, χωρίς τίποτα και να την αγκαλιάζει και να την αναζητά ο κόσμος όπου και αν πηγαίνει. Και αυτό είναι κάτι μαγικό που συμβαίνει και είναι ένα πολύ ισχυρό δείγμα του μεγάλου ρεύματος που δημιουργείται κατ' εμέ με την πλεύση ελευθερίας αυτές τις ευρωεκλογές. Ηλία μου, σειρά σου. Γεια σας και πάλι. Είμαι ο Ηλίας Παπαδόπουλος. Εκ των επικεφαλής του κινήματος Δεν Πληρώνω και συμπράττων με την Ζωή Κωνσταντοπούλου και την Πλεύση Ελευθερίας στο Ευρωψηφοδέλτιο, είμαι συνυποψήφιός της. Το κίνημά μας αποτελεί, όπως όλοι γνωρίζετε, μία δύναμη πολιτική, ένα πολιτικό κίνημα το οποίο στις ερχόμενες ευρωεκλογές τάσεται στο πλευρό της Πλεύσης Ελευθερίας και της Ζωής Κωνσταντοπούλου. Είναι χαρά και τιμή μας να αποτελούμε μέλη αυτής της κοινή προσπάθειας, η οποία βέβαια δεν είναι μια συγκόλληση από τα πάνω που σε ένα κλειστό κομματικό γραφείο αποφασίστηκε, αλλά είναι μια συμπόρευση, μια σύμπλευση και μια σύμπραξη η οποία έχει βάθος ετών. Με την Ζωή Κωνσταντοπούλου έχουμε διαγράψει μια πορεία κοινών αγώνων σε πάρα πολλά μέτωπα το προηγούμενο διάστημα και σε επίπεδο των πληστηριασμών. Αποτελεί, πιστεύω, ένα κίνημα που βρέθηκε και βρίσκεται στην αιχμή του δόρατος του λαϊκού κινήματος τα τελευταία χρόνια, σώζοντας δεκάδες χιλιάδες κατοικίες. Συμπολίτες μας, πιστεύω, ότι βίωσαν την ομπρέλα προστασίας που τους υψώσαμε τα προηγούμενα χρόνια απέναντι στο τραπεζικό κεφάλαιο και τα funds που έρχονται για να πάρουν την λαϊκή περιουσία αυτή τη στιγμή έναντι ενός κομματιού ψωμί. Θα έλεγα ότι ο αγώνας ενάντια στους πληστηριασμούς ήταν η προμετωπίδα. Παρ' όλα αυτά, με την Ζωή Κωνσταντοπούλου έχουμε διαγράψει μια κοινή πορεία αγώνων και όσον αφορά το θέμα της διαγραφής του δημοσίου χρέους. Εμείς πάντα ως κίνημα διεκδικούσαμε τη διαγραφή του δημοσίου χρέους ως επαχθές, επονίδιστο, ως ένα χρέος το οποίο είναι δυσβάστακτο και αποτελεί μέγενη εκβιαστική του ελληνικού λαού από τους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά και στο επίπεδο της διεκδίκησης των γερμανικών οφειλών, βρεθήκαμε μαζί από κοινού στα δικαστήρια που θα έλεγα ότι διαδραματίστηκαν σκηνές απείρου κάλους όσον αφορά τα συμφέροντα αυτά τα μεγάλα, τα οποία είναι ενάντια στη διεκδίκηση εκ μέρους της χώρας μας των οφειλωμένων, αλλά και σε σκάνδαλα όπως η Siemens, όπως το παραδικαστικό. Έχουμε διαγράψει μια κοινή πορεία. Το κίνημά μας από το 2010 κιόλας, όπως γνωρίζετε, μάχεται για συνταγματικά κατοχυρωμένα αγαθά, τα οποία θα έπρεπε ο ελληνικός λαός να έχει πρόσβαση σε αυτά, όπως είναι οι ελεύθεροι δρόμοι. Έχουμε μαχηθεί ενάντια στα διόδικα στους μεγαλοεργολάβους. Η Ζωή, μάλιστα, τότε είχε αναλάβει και την υπερασπισή μας απέναντι σε αυτά τα μεγάλα συμφέροντα και αποτέλεσε αυτό και βάση πάνω στην οποία θεμελιώθηκε η συνεργασία μας στο μέλλον. Οι επανασυνδέσεις κομμένων ρευμάτων, φυσικά, όπου στο 21ο αιώνα χιλιάδες συμπολίτες μας ζουν στο σκοτάδι. Ζούσε ένα κοινωνικό μεσαίωνα. Εμείς αγωνιστήκαμε όλα αυτά τα χρόνια για να μην είναι κανένα σπίτι χωρίς ρεύμα. Και ένα σωρό άλλοι αγώνες, οι οποίοι δόθηκαν από κοινού με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου. Η συνεργασία μας ήταν ένα φυσικό επόμενο. Θα έλεγα ότι ήταν μία απόφαση η οποία θέλουμε να αποτελέσει στίγμα της επόμενης περίοδου. Φιλοδοξούμε να αποτελέσουμε τη δύναμη εκείνη που, αν ο ελληνικός λαός μας δώσει τη δύναμη να εκλεγούμε στο Ευρωκοινοβούλιο, να εκλέξουμε εκπροσώπους, θα υπερασπιστεί τα συμφέροντα των πολλών, της κοινωνικής πλειοψηφίας που επλήγει τα προηγούμενα χρόνια βάναυσα από τα μνημόνια και από όλες τις κυβερνήσεις οι οποίες εφάρμοσαν τις ίδιες πολιτικές, είτε με το μανδύα της δεξιάς, είτε με το μανδύα της αριστεράς, πάρα πολλά εισαγωγικά, όπως η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Και φιλοδοξούμε να αποτελέσουμε τη δύναμη εκείνη που θα πρωταγωνιστεί στις πολιτικές εξελίξεις του αύριο και θα δώσει στον ελληνικό λαό μια νέα ελπίδα, μια νέα πνοή και θα υπερασπιστεί τα συμφέροντά του μέχρι τέλους.
Αυτά είχα να πω. Μας εύχομαι σε όλους τους υποψηφίους καλή επιτυχία. Πιστεύω ότι ο συνδυασμός μας αποτελείται από εκλεκτούς συναδέλφους και συνυποψηφίους που δεν έχουν βέβαια επαγγελματική σχέση με την πολιτική, ούτε έχουν προέρθει από τον κομματικό σωλήνα, αλλά αποτελούν ανθρώπους του μόχθου και του αγώνα. Και είμαι περήφανος να βρίσκομαι σε ένα τέτοιο ψηφοδέλτιο μαζί με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου φυσικά και τους υπόλοιπους συνυποψηφίους μας. Ναι, ήταν πολύ σημαντικό, Ηλία, αυτό που είπες πριν, που έχει να κάνει με το ότι η υποψηφιότητα είναι μια συνέχεια δράσεων και αγώνα και όχι μια έναρξη νέων υποσχέσεων. Δεν ξέρω αν γράφτηκε τι πρόβλημα υπήρχε τεχνικό στην προηγούμενη φορά που μίλησε, πάντως ήταν ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ζωή, αν θέλεις, μπορείς να κλείσεις τη συνέντευξη τύπου. Λοιπόν, θα κλείσω πρώτον με μια πρόσκληση αύριο στις 8.30 στην Εγίρα, στην Αχαΐα, όπου θα γίνει η κεντρική μας ομιλία. Επέλεξα και επιλέξαμε αυτή τη μικρή πόλη που έχει μία πολύ αγωνιστική και νικητήρια κινηματική ιστορία. Και αύριο θα μάθετε το γιατί, 8.30 ώρα στην Εγίρα. Και βέβαια ο τρόπος που θα κλείσω την συνέντευξη τύπου χωρίς δημοσιογράφους είναι η παρουσίαση των υποψηφίων. Γιατί το ευρωψηφοδέλτιό μας είναι οι άνθρωποι του. Και θέλω να παρουσιάσω τους συνυποψηφίους μου, να αναφερθώ σε αυτούς. Θα συμβουλεύομαι το φυλάδιό μας με τους υποψηφίους, όχι γιατί δεν τους θυμάμαι απ' έξω, τους θυμάμαι έναν προς έναν, αλλά για να τους πω με αλφαβητική σειρά. Ξεκινώντας όμως λίγο αντίστροφα, όχι με τη σειρά του ευρωψηφοδελτίου, ξεκινώντας από τα παιδιά του Δεν Πληρώνω, από τους επικεφαλείς του Δεν Πληρώνω, τον Λεωνίδα Παπαδόπουλο, που είναι χειρουργός οφθαλμίατρος, τον Ηλία Παπαδόπουλο, που είναι οικονομολόγος, και συνεχίζοντας αλφαβητικά με την νεότερη υποψήφιά μας, την Αταλία Αθανασούλη, που είναι φοιτήτρια της νομικής και λαμπρή νέα επιστήμονας με σπουδές και διακρίσεις στα ανθρώπινα δικαιώματα και στο διεθνές ποινικό δίκαιο. Θα μου επιτρέψετε να τους παρουσιάσω όπως τους παρουσίασα στην έναρξη της αυτής μας της πορείας και έλεγα έχουμε αυτόν, έχουμε τον Λεωνίδα, έχουμε τον Ηλία, έχουμε την Αταλία Θανασούλη, έχουμε τον Αντώνη Ανδρονίκου που είναι εκπαιδευτικός από την Κύπρο και την Εύβοια, ο οποίος διακρίνεται για τις μάχες που έχει δώσει για τα δικαιώματα των εκπαιδευτικών και τις παρεμβάσεις του για την παιδεία, τον Χρήστο τον Αρίδα που είναι ελεύθερος επαγγελματίας, αυτοδημιούργητος με πολυσχηδή δράση, την Χαριτίνη τη Δογάνη, η οποία είναι μια επιστημόνισσα, δικηγόρος, πολιτική επιστήμονας που έχει πάρα πολύ πλούσια δράση στα θέματα διαγραφής του χρέους και ζει και εργάζεται στο Παρίσι, την Γερακίνα Ευσταθίου που είναι ενεργό μέλος του κινήματος κατά της εξόρυξης χρυσού στη Χαλκιδική, τον Χρήστο τον Ιβάνοβιτς που είναι φυσικοθεραπευτής και blogger, έχει το blog Ακτιβιστής, τον Λάμπρο Καραγιώργο που είναι ιατρός καρδιολόγος με πάρα πολύ έντονη δράση από τη Λάρισα, την Έλενα Καραγιωργοπούλου, τη συμβολιογράφο που τα έβαλε με το σύστημα των ηλεκτρονικών πληστηριασμών και μπήκε μπροστά, τον Κωνσταντίνο Κωνσταντόπουλο, ηθοποιό, σκηνοθέτη και καθηγητή, την Ευαγγελία Παναή, η οποία είναι από τη Ρόδο, είναι φιλόλογος, είναι ξενοδόχος και είναι και πολύ ενεργό μέλος των κινημάτων υπεράσπισης των δικαιωμάτων των πολιτών στη Ρόδο. Το Δημήτρη τον Παπαδόπουλο, έχουμε τέσσερις Παπαδόπουλους, τον Λεωνίδα και τον Ηλία από το Δεν Πληρώνω, το Δημήτρη Παπαδόπουλο που είναι δάσκαλος ειδικής αγωγής στο Ήλιον και είναι η καταγωγή του από την Πετρούπολη, τον Νίκο Παπαδόπουλο που είναι αστροφυσικός, σεναριογράφος και ο δημιουργός του πλαστικού μπιλίσμου, αυτής της πολύ ωραίας παρέμβασης που γίνεται με τα Playmobil και
αντικατοπτρίζει την πραγματικότητα τη σημερινή και παρεμβαίνει σε αυτήν. Τον Μαργαρίτη Πατσιαντά, τον άνθρωπο που τα έβαλε με τον Μπέο και ήταν η αντιπολίτευση του Μπέου στο Βόλο. Την Χριστίνα Τιρογκάν, η οποία είναι ψυχολόγος και βοηθάει, ζει και εργάζεται στο Παρίσι, στο πλευρό ανθρώπων με γεροντική άνοια. Τον Βαγγέλη Ρουμπή, ο οποίος είναι αγρότης από την Τριάδα Ευβοίας και με πολυσχηδή και αυτός δράση και σε πολιτιστικούς συλλόγους. Τον Κωστή Σαβιδάκη, ο οποίος είναι ηθοποιός και ιδρυτικό μέλος του ΣΥΝ και κάτι. Ο Κωστής έγραψε μια ωραία απάντηση στον Πολάκη τις προάλλες. Τη Δέσποινα Σκρέτα, η οποία είναι από τους γόνους Λάρισας, δικηγορίνα στο Λονδίνο. Την Όλγα Τσιμιδάκη, η οποία είναι εργαζόμενη στην ΕΙΔΑΠ, υπήρξε πρόεδρος του πολιτιστικού των εργαζομένων και ένας άνθρωπος που με πάρα πολλούς τρόπους βοηθάει τους συνανθρώπους του. Τον Θοδωρή τον Τσούλα, ο οποίος είναι δικηγόρος στο Ρέθυμνο, η καταγωγή του από το Σούλι, με πολυσχηδή παρέμβαση στον πλευρό των αδύναμων πολιτών. Τον Μανώλη Φουλεδάκη, συνταξιούχο εκπαιδευτικό από την Κρήτη, που ζει στην Αιγύρα, ενεργό μέλος των κινημάτων εκεί, αλλά και με προϋπηρεσία μεγάλη στη Νέα Φιλαδέλφια. Τον Δημήτρη Φουφόπουλο, νέο δικηγόρο που υπερασπίζεται φτωχούς πολίτες εναντίον των τραπεζών. Την Κατερίνα Χαλαμπαρδάκη, γραφίστρια και κινηματικό πρόσωπο που ενεργοποιείται με πάρα πολύ αγάπη σε δράσεις από αυτές που δεν έχουμε συνηθίσει, όπως είναι η εκδρομή της αγάπης. Και τον Μιχάλη Χουρδάκη, ιατρό, επίκουρο καθηγητή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Έχουμε μία ομάδα που μόνο να κερδίσει μπορεί, μία ομάδα που καθημερινά κερδίζει την εμπιστοσύνη των πολιτών και των συμπολιτών μας και με αυτήν την ομάδα εγώ είμαι πάρα πολύ περήφανη που δίνουμε αυτή τη μάχη και πάρα πολύ σίγουρη ότι έχουμε μπροστά μας να δώσουμε και να κερδίσουμε πολλές, πολλές, πολλές ακόμη μάχες με την πλεύση ελευθερίας σε πλεύση ελευθερίας. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν κοιτάμε ούτε αριστερά, ούτε δεξιά. Κοιτάμε μπροστά. Πλεύση ελευθερίας. Ζωή Κωνσταντοπούλου.